Έτσι ωραία, έτσι μπράβο. Έλα Χριστάρα. Έλα Στέλλα τώρα που σε έμαθα. Έλα τώρα Στέλλα που σε έμαθα, πάει την έβαψε Στέλλα. Έλα γλυκούλη μου εσύ, έλα γλυκούλη. Η γάλασσα στο μαλλί. Αμάμα ρε εντάξει. Άντε εδώ, άντε εδώ ωραία, άντε εδώ, άντε εδώ. Άντε. Με σύμμαχο τον καλό καιρό και με τη συμμετοχή εκατοντάδων πολιτών εγκαινιάστηκε το απόγευμα της 3ης 3 Ιουλίου η έκθεση των τοπικών προϊόντων στα Γρεβενά. Τα εγκαίνια τέλεσε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Γρεβενών κ. Ζαβίδ, ενώ την κορδέλα έκοψαν τοπική αυτοδιοίκηση και παραγωγικοί φορείς. Καλή αρχή, καλή επιτυχία σε αυτή την τόσο ωραία και φιλότιμη προσπάθεια που τιμά την πόλη μας και τον κόπο όλων των Γρεβενιωτών, γιατί εδώ δεν προβάλλονται απλά τα προϊόντα της γης μας, αλλά προβάλλεται η αγάπη των Γρεβενιωτών και ο πλούτος της γης μας, που αυτός ο πλούτος με την αγάπη των κατοίκων των Γρεβενών θα γίνει πιστεύω σε όλη την Ελλάδα, αλλά και εύχομαι και εκτός Ελλάδος. Να γίνει λοιπόν μια καλή αρχή, έτσι ώστε ο τόπος να προβληθεί όσο είναι το δυνατόν καλύτερα. Καλή αρχή, καλή επιτυχία, συγχαρητήρια πρόεδρε, μέλη, δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι, όλοι οι υπόλοιποι και καλή επιτυχία και του χρόνου περισσότερη. Ευχαριστώ. Καλά, τι ψάχνει την αυτά, ρε παιδιά, ούτε αέρα δεν μπορεί. Κόβεται με λίγο, λίγο. Άντε, μπράβο, άντε, μπράβο, έλα, πιάκο, πάνω από εδώ. Η έκθεση των προϊόντων λαμβάνει χώρα στην κεντρική πλατεία των Γρεβενών και θα διαρκέσει μέχρι και το βράδυ της 5ης 5 Ιουλίου, όπου τότε θα κορυφώνονται οι εκδηλώσεις με την Λευκή Νύχτα στην αγορά της πόλης. Στόχος των διοργανωτών μέσα από την μεγάλη αυτή τριήμερη γιορτή είναι η προώθηση της εξωστρέφειας του τοπικού επιχειρήν και η ανάδειξη των μοναδικών θησαυρών της γρεβενιώτικης γης. Ο εμπορικός μας σύλλογος στους δύσκολους αυτούς καιρούς πήρε πρωτοβουλία και κατάφερε να διοργανώσει για ακόμη μία φορά τις εκδηλώσεις αυτές, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να ευχαριστήσει και να ανταποδώσει στους πολίτες μας την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν, προσφέροντάς τους ένα πλούσιο μουσικοχορευτικό τριήμερο και μια λευκή νύχτα με πλούσιες εκπλήξεις στα μαγαζιά των εμπόρων μας και μια λαχιοφόρο αγορά με δώρα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους εκθέτες παραγωγούς των Γρεβενών, οι οποίοι συμμετέχουν με τα τοπικά τους προϊόντα και να σας παροτρύνω να τα δοκιμάσετε, γιατί είναι αυθεντικά προϊόντα της γρεβενιώτικης γης. Καλησπέρα σε όλους σας. Συγχαρητήρια στον Εμπορικό Σύλλογο, συγχαρητήρια σε όλους, στο Επιμελητήριο, στον Πρόεδρο, στην Περιφέρεια, στο Δήμο. Τέτοιου είδους ενέργειες θα πρέπει να τις στηρίζουμε και θα τις στηρίζουμε πάντα. Είναι η αρχή, είναι δύσκολα, αλλά πιστεύω του χρόνου θα είναι πάρα πολύ καλύτερα. Ψωνίζουμε Γρεβενά, στηρίζουμε τα Γρεβενά. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις. Να είστε πάντα καλά. Καλή συνέχεια. Ένα μεγάλο μπράβο στα καταστήματα, στα εμπορικά καταστήματα και στους επιχειρηματίες των Γρεβενών, στις επιχειρήσεις των Γρεβενών, που στηρίξαν από την πρώτη στιγμή αυτή την προσπάθεια με τη συμμετοχή τους. Έμπρακτα, όπως λέμε. Ένα μεγάλο μπράβο επίσης στους παραγωγούς των Γρεβενών, οι οποίοι με τα τοπικά προϊόντα, με τα, όπως πιστεύω εμείς, τα καλύτερα προϊόντα, τα πιο ποιοτικά, στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και πιστεύουμε να είναι οι πρεσβευτές του νομού σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Είμαστε εδώ σήμερα γιατί όλοι μαζί δείχνουμε ότι μπορούμε να κάνουμε πράξη. Είχαμε ο Εμπορικός Σύλλογος. Ένωσε, κατάφερε να ενώσει τους μεγαλύτερους φορείς της πόλης για να πετύχει αυτή τη συνδιοργάνωση. Αυτό που όλοι βιώνουμε σήμερα και θα βιώσουμε τις επόμενες μέρες είναι επιτυχία της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και του κύριου Καρυπίδη, που προσωπικά δεσμεύτηκε και προσπάθησε την προσπάθεια αυτή. Του Δημάρχου Γρεβενών, κύριο Δασταμάνη, του Προέδρου του Μιλητηρίου, καθώς και τους συλλόγους και τους προέδρους και ολόκληρους τους συλλόγους που συμμετέχουν με τις πολιτιστικές εκδηλώσεις που θα λάβουν χώρα αρχής γενομένης μετά από την σύντομη χαιρετισμό μας. Προσπαθούμε να κάνουμε πράξη αυτό που έχει ανάγκη η κοινωνία. Η κοινωνία έχει ανάγκη να διασκεδάσει, να βγει από τη μιζέρια, να βγούμε από αυτό που μας εγκλωβίζουν. Θέλουμε να διασκεδάσουμε, αυτό κάνουν οι έμποροι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα καταστήματα που στηρίξαν τη δράση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους εκθέτες
που θα ήταν περισσότεροι αν ήταν άλλη εποχή, θα ήταν περισσότεροι αν ήταν άλλος καιρός. Παρ' όλα αυτά, το ενδιαφέρον ήταν πολύ μεγάλο. Ελπίζουμε σε μια επόμενη δράση να είναι μεγαλύτερη έκθεση. Παρ' όλα αυτά, θέλοντας να κλείσω, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Διοικητικό Συμβούλιο του Εμπορικού Συλλόγου που το διάστημα αυτό έβαλε την ψυχή του, την προσφορά, όπως προσφέρουμε φιλοκερδώς όλοι, για να κάνουμε πράξη αυτό που όλοι ονειρευόμαστε. Αξίζει να αναφέρουμε ότι χθες βράδυ, αμέσως μετά τα εγκαίνια, ακολούθησε μουσικό πρόγραμμα με τη συμμετοχή της εκκλησιαστικής χοροδίας της Μητρόπολης Γρεβενών και εν συνεχεία ρεμπέτικα και άλλα ακούσματα από τους μουσικούς Γιώργο Δούμα, Νίκο Μπέλτσιο, Σταύρο Μίτσαλο και Σεργιο Κώτα και με τη συμμετοχή του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Γρεβενών Υπήνδος. Σημειώνεται ότι οι πολιτιστικές εκδηλώσεις θα συνεχιστούν και απόψε το βράδυ, πρώτα με συλλόγους ποντίων και μικρασιατών και κατόπιν με τους Αμανίτες Τρίο. Ενώ κατά τη διάρκεια της Πέμπτης, όπου θα έχουμε τη Λευκή Νύχτα, θα διοργανωθεί στην πλατεία πρόγραμμα δημοτικής και λαϊκής μουσικής. Επίσης, απόψε και αύριο στις 8.30 το βράδυ θα υπάρχει και ώρα γευσηγνωσίας, όπου σεφ θα μαγειρεύουν μοναδικά παραδοσιακά εδέσματα για όλο τον κόσμο. Κλείνοντας, να επισημάνουμε ότι κατά τη διάρκεια της Πέμπτης, όπου θα έχουμε τη Λευκή Νύχτα στην αγορά των Γρεβενών, τα καταστήματα θα παραμείνουν ανοιχτά έως τα μεσάνυχτα, με πολλές προσφορές και εκπλήξεις για τους καταναλωτές. Που τρέχουν απ' τα μάτια μου θάλασσες και πελάγοι.